Συνάδελφοι και συναδέλφες, αν μπορείς, πες μας λίγο το ονοματεπώνυμό σου και τι εκπροσωπείς για να καταγραφείς τα πρακτικά. Θα τα πω τώρα. Είμαστε από το συντονιστικό αναπληρωτών, αναπληρωτριών, αδιόριστων εκπαιδευτικών. Ονομάζομαι Λιναρδάτος Φίβος, μαθηματικός αναπληρωτής, πρώην πια στη Δυτική Αττική. Αφού απολυθήκαμε προχθές, άνεργος δηλαδή πια. Και θέλουμε να καταθέσουμε ένα ψήφισμα που έχουμε ετοιμάσει, γιατί όπως όλοι ξέρετε κάθε χρονιά οι αναπληρωτές σπάνε ρεκόρ. Οι μονιμοποιήσεις οι οποίες συζητιούνται αυτή τη στιγμή, είτε είναι 4, είτε 7, είτε 8.000, είναι μια σταγόνα στον ωκεανό, αν δει κανείς και πόσοι συνάδελφοι ήδη συνταξιοδοτούνται. Αν δει κανείς ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή 50.000 αναπληρωτές εκπαιδευτικοί και παρόλα αυτά παραμένουν κενά. Αν δει κανείς τελικά ότι μάλλον δεν αναπληρώνουμε θέσεις, αλλά ερχόμαστε να καλύψουμε πάγια και μόνιμα κενά τα οποία υπάρχουν στα σχολεία. Κρεμόμαστε πίσω από τα έσπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αν και πότε θα βγουν για να πάρουν μερικούς ακόμα, σε ποια φάση, σε ποια μέρα, ποιο μήνα του χρόνου θα χρειαστεί να παρατήσουμε τα σπίτια μας και να μεταναστεύσουμε σε ένα νησί, σε μια άλλη επαρχία της χώρας και ούτω καθεξής. Ερχόμαστε να ζήσουμε τον παραλογισμό της αναπλήρωσης, που μπορεί να υπάρχουν τμήματα με καθηγητές παράλληλης στήριξης και να μην υπάρχει καθηγητής γενικής, γιατί έτσι όπως βγήκαν οι αναπληρώσεις, ας πούμε, δημιουργήθηκε όλο αυτό το μπάχαλο. Γι' αυτό λοιπόν καταδείχνουμε το παρακάτω ψήφισμα, το οποίο θα σας παρουσιάσω. Το ΙΠΕΘΑ και η κυβέρνηση ετοιμάζουν να φέρουν μέσα στο καλοκαίρι, όπως συνήθως, νέο νομοσχέδιο Σκούπα που τα έχει όλα. Το νομοσχέδιο για το λεγόμενο νέο σχολείο μας επιφυλάσσει τα πάντα. Από υποβάθμιση και διάλυση ειδικής αγωγής και εκπαίδευσης, ελεύθερη επιλογή σχολείου από τους γονείς, αυστηροποίηση αξιολόγησης, ψηφιακό σχολείο, δηλαδή περαιτέρω πιτσόκομα των προσλήψεων, υποβάθμιση του δημόσιου και δωρεάν σχολείου και κλείσιμο και άλλο σχολείο γιατί κάποιοι θα λειτουργούν ψηφιακά πια. Και μαζί με όλα αυτά και νέο σύστημα προσλήψεων διορισμών, δηλαδή την προσοντολόγιο με γραπτό διαγωνισμό ΑΣΕΠ και αξανακοκτέιλ. Μαζί δηλαδή με το προσοντολόγιο των απολύσεων, που όσα χρόνια είναι σε ισχύ, πάνω από 15.000 εκπαιδευτικοί πετάχτηκαν εκτός πινάκων ή έχασαν θέσεις ή έχασαν φάση πρόληψης λόγω λαθών. Το προσοντολόγιο της απαξίωσης του πτυχίου και της προϋπηρεσίας μας, το ΙΠΕΘΑ ετοιμάζει να προσθέσει ένα επιπλέον κριτήριο φίλτρο απολύσεων και ανεργίας στο γραπτό διαγωνισμό ΑΣΕΠ. Εργαζόμενοι και εργαζόμενες ανασφαλείς, άνω ακούσας, ανταγωνιστικοί και ποτέ αρκετοί και αρκετές. Αυτό είμαστε οι αναπληρωτές. Ο Πιερακάκης επιδιώκει να συνεχίσει το έργο Κεραμέως και Καφρόμου, που δεν είναι άλλο από την περαιτέρω προσπάθεια απαξίωσης των πτυχίων και της δημόσιας και δωρεάν παιδείας όλων των βαθμίδων, μετά και την απελευθέρωση της ίδρυσης των ιδιωτικών πανεπιστημίων και με την αναγνώριση και ισοτιμία των δημοσίων με τα αμφιβόλους ποιότητας πτυχία των κολεγίων, πολλά από αυτά μάλιστα πρώην πρόβλημα να δώσουν ζεστό χρήμα σε σχολάρχες, ιδιώτες, όπως επίσης και στην οικονομική αφέμαξή μας για φροντιστήρια ΑΣΕΠ, για μεταπτυχιακά, για ξένες γλώσσες, σεμινάρια και χαρτιά που όλοι μαζεύουν. Όλα αυτά την ώρα που οι μαθητές και οι μαθήτριες βιώνουν ένα σχολείο εξατασιοκεντρικό, κάτεργο, με και τις καινούργιες εξετάσεις της ΠΙΖΑ, τις πανελλαδικές, με τράπεζα θεμάτων, ΕΒΕ, χιλιάδες μαθητές και μαθήτρες να πετύχουν έξω από τα πανεπιστήμια και να τρίβουν τα χέρια τους οι ιδιώτες των κολεγίων. Στόχος της κυβέρνησης, του Υπουργείου, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΟΣΑ είναι ένας νέος τύπος εργαζόμενων και εργαζόμενης. Οι βασικές επιδιώξεις είναι να ανακατεύουν συνεχώς την τράπουλα, να μην είμαστε ποτέ σίγουροι και σίγουρες αν θα ξαναδουλέψουμε και να μετακινούμαστε διαρκώς μεταξύ ανεργίας και εργασίας. Να μένουμε μόνιμα ανασφαλείς, ελαστικά εργαζόμενοι και εργαζόμενοι που θα ψάχνουμε προσόντα και θα δουλεύουμε δεύτερες δουλειές για να μπορούμε να πληρώσουμε και να μαζεύουμε αυτά τα προσόντα, για να πληρώσουμε φροντιστήρια και ΑΣΕΠ, ώστε αν καταφέρουμε να δουλέψουμε κάποια στιγμή όταν ξανανοίξουν οι πίνακες και να ξαναρχίσουμε το κυνήγι των προσόντων και των βαθμών στο ασανσέρ ανέβα-κατέβα των πινάκων μορίων. Να βιώνουμε συνεχείς αποκλεισμούς και ανεργία. Το ΙΠΕΘΑ έχει ανοίξει μάχη με όλο τον εργαζόμενο κόσμο και ειδικά με τους εκπαιδευτικούς και βλέπετε ότι η απάντηση είναι αποφασιστική. Χιλιάδες είναι οι νεοδιώτες και οι νεοδιώτες που κάνουν απεργία από εκεί, από την ατομική αξιολόγηση. Δεκάδες χιλιάδες μόνιμοι και μόνιμοι, οι αναπληρωτές και αναπληρώτες, υπογράφουν ενάντια στην ατομική αξιολόγηση. Την αξιολόγηση πολιτικής μονάδας που δεν προχωρά και εκπαιδευτικοί δηλώνουν αποφασισμένοι και αποφασισμένοι να συνεχίσουν και του χρόνου.
Γι' αυτό παίρνει και νομοσχέδιο Σκούπα που τα έχει όλα, γι' αυτό και το κάνει μέσα στο καλοκαίρι, με τα σχολεία κλειστά. Την ίδια στιγμή που αναπληρωτές και αναπληρώτριες είναι πιο εξαθλιωμένες οικονομικά από ποτέ, όπως όλος ο λαός άλλωστε, με την ακρίβεια σε δυσθεώρητα ύψη, με τα νίκια, όχι πλέον μόνο στα νησιά αλλά και παντού, να είναι απλησίαστα, με τις συνεχείς απειλές και φοβισμούς από τις διευθυντές και τις διευθύντριες, από τους αξιολογητές και τις αξιολογήτριες που αξιοποιούν τον νόμο της αξιολόγησης και νομίζω ότι μπορούν να φέρονται, να αποφασίζουν και να πράξουν όπως θέλουν. Με την οξυμένη επίθεση στα δικαιώματά μας, αφού δεν μπορούμε να γίνουμε γονείς, δεν μπορούμε να αρρωστήσουμε, δεν μπορούμε να νοσηλευτούμε, δεν μπορούμε να συνδικαλιστούμε για αυτούς καθώς τα δικαιώματά μας είναι τσουκουρεμένα και τα εμπόδια είναι συνεχή. Την ίδια στιγμή όμως είμαστε 50.000 από άκρης άκρης όλη την Ελλάδα και μπορούμε και πρέπει να νικήσουμε. Καμία σκέψη σε ένα αυτό για να μην αποδεχτεί. Κατάσταση του βιολογίου εδώ και τώρα. Μαζική μόνη διορισμή, μονιμοποίηση όλων των αναπληρωτών και των αναπληρωτριών αποκλειστικά με το πτυχίο και ολόκληρη την προϋπηρεσία. Αγωνιζόμαστε επίσης για πλήρη εξίσωση προς τα πάνω όλων των εργασιακών, ασφαλιστικών και συνδικαλιστικών δικαιωμάτων με αυτά των μονίμων και πλήρη προστασία της κοινότητας. Για νέες θέσεις εργασίας, με μείωση του αριθμού των μαθητών ένα τμήμα, μείωση του ορίου συνταξιοδότησης, μείωση του ωραρίου εργασίας. Αγωνιζόμαστε για δημιουργία οργανικών θέσεων για κάθε υπάρχουσα ειδικότητα σε όλα τα σχολεία, για να καλυφθούν όλα τα κενά με μαζικούς διορισμούς άμεσα. Για επαναφορά των ορών των κοινωνικών επιστημών, των εικαστικών και των υπόλοιπων ειδικοτήτων. Αγωνιζόμαστε για πλήρη στελέχωση όλων των δομών εκπαίδευση και κατάργηση των νόμων που περιορίζουν την ίδρυση νέων θέσεων εργασίας. Για μείωση του εργάσιμου χρόνου και του ορίου συνταξιοδότησης και τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Αγωνιζόμαστε για όλα τα προσφυγόπουλα να μπαίνουν στα σχολεία, στα πρωινά τμήματα. Με παράλληλη πρόσκληση εκπαιδευτικών για να υπάρχουν πλήρως ελεγχομένα τμήματα ΖΕΤ. Παλεύουμε για την κατάργηση της ελαστικής εργασίας, για μόνιμη και σταθερή δουλειά για όλους και όλες. Η ΔΟΕ την προηγούμενη εβδομάδα και οι ορμές σήμερα, αλλά και το σώμα των συνέδρων και του επόμενου διαστήματος πρέπει να πάρουν θέση. Δεν αρκούμαστε στις ανακοινώσεις. Μεγάλα λόγια, σε πανό και πλακά, δεν αρκούμαστε στις πολιτικές διαμαρτυρίες. Δεν αποδεχόμαστε εννοήσεις για όλους τους λειτουργοί. Αυτό το αγώνα πρέπει να δοθεί στον δρόμο. Με συνελεύσεις, επιτροπές αγώνα, απεργίες. Εμείς απαιτούμε και σε αυτό το συνέδριο αυτές τις μέρες όλες τις παρατάξεις να πάρουν θέση για όλα αυτά τα ζητήματα. Και το συνέδριο να πάρει αποφάσεις. Αποφάσεις αγωνιστικές απέναντι στο γραπτό διαγωνισμό ΑΣΕΠ, απέναντι στο προσοντολόγιο, για να γίνει τώρα μόνιμες προκλήσεις, για να πει ένα λογικό τέλος στην ελαστική εργασία. Συνεχίζουμε αγωνιστικά. Διορισμοί εκπαιδευτικών